στο καμέρата, лево, десно, да не се сбуриш. Не можеме да сликаме се тук. Ајде, ајде, начувајте. Дуле, не брзај, полека ник ќе влеземе. O sea, es la cara, algo así. Si perna. Accordi. Maria. Maria, ne može. Господи, помогни. Αναστήτω ο Θεός και διασκορπιστήτωσαν οι εχθροί αυτού και φυγέτωσαν από προσώπου αυτού οι μισούντες αυτόν. Αναστάσεως ημέρα λαμπρινθόμεν λαοί, Πάσχα Κυρίου Πάσχα, εκ γαρ θανάτου προς ζωήν και εκ γης προς ουρανόν Χριστός ο Θεός ημάς διεπίβασεν επί νικίων άδοντας. Δεύτε πόμα πίο με κένον που εκ πέτρας αγώνου τερατουργούμενον, αλλά φαρσίας πηγήν εκ τάφου ομβρίσαντος Χριστού ενός στερεούμεθα. Επί της Θείας φυλάκης ο Θεϊφόρος Αββακούμ στήτων με θυμών και δεικνύτω φαεσφόρων αγγέλων διαφρυσίως λέγοντα σήμερον σωτηρία το κόσμο ότι ανέστη Χριστός ως παντοδύναμος. Ορθρίζομεν όρθρου βαθέως και αντιμήρου των ύμνων προσείσομεν το Δεσπότη και Χριστόν οψόμεθα δικαιοσύνης ηλίων πάση ζωή ανατέλλοντα. Κατήλθες εν της κατωτάτης της γης και συνέτριψας μοχλούς αιωνίους, κατόχους πεπαιδημένων Χριστέ και τριήμερος ως εκ τους Ιωνάς εξανέστης του τάφου. Ο πέδας εκ καμίνου ρυσάμενος γενόμενος άνθρωπος
Χριστός